πέρα λοιπόν, ό,τι ζώο υπάρχει είναι έγκυο και πρόκειται να γεννήσει σε λιγότερο από ένα μήνα. Όλες είναι... Αυτή μόλις γέννησε, πριν μισή ώρα λίγο. Ποια? Εκεί εδώ βλέπετε. Εδώ πέρα είναι το πρώτο κτίριο που είχαμε. Το έχουμε μετατρέψει και εδώ Το ιστορικό. ναι, από το 97. Όχι, θα τα βάζουμε εκεί μετά στα εγγύου, θα το δούμε. Εδώ λοιπόν, όπως είπα, είναι όλες αυτές πρόκειται να γεννήσουν. Από δεξιά αγελάδες, οι μεγάλες που έχουν γεννήσει ήδη μια φορά και από τώρα είναι τα νεαρά τα φιλικά. Αυτά που γεννήθηκαν το πρωί. Όταν γεννιούνται τα μοσχάρια δίνουμε 4 λίτρα μετρημένο πρωτόγαλα και 4 λίτρα και το είναι το πρώτο γεύμα και μετά πηγαίνουν για να πιούν το γάλα που διαχωρίζουν από το αρμιστήριο. Το γάλα της μάνας το διαχωρίζουν για 3 μέρες. Γιατί? Γιατί είναι πολύ πλούσιο σε συστατικά. Α, ναι, σωστά, γιατί είναι... σώματα Σωστά. Λοιπόν, εδώ όπως είπαν οι αγελάδες, εδώ οι μοσχίδες. Οι μοσχίδες είναι η καλύτερη κατηγορία όσον αφορά το γενετικό υλικό που υπάρχει μέσα στη μονάδα. Όλα αυτά είναι η τελευταία γενιά που λέμε. Ναι. Θα γεννήσουν πρώτη φορά και από αυτές περιμένουμε να πάρουν περίπου 3,5 γαλακτικές παραγωγική ζωή. Γαλακτική περίοδο σημαίνει το γετός με το γετό. Η αγελάδα κυοφορεί 9 μήνες και στον χρόνο πάνω εμείς θέλουμε να πάρουμε μια γαλακτική και ένα μοσχάρι. Κατάλαβα. Να την αρμέξουμε 10 μήνες και 2 μήνες να την ξεκουράσουμε. Το θα πάμε μέχρι κάτω ή να γυρίσουμε. Όχι, απλά εδώ είναι στο κέντρο της μονάδος, είναι η διαχείριση της τοπιάς. Ναι, τώρα τη δούμε. Να το δούμε και στο καλό. Θα το δούμε απλά τώρα να ρίξουμε ματιά ότι το